Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Καλή χρονιά να έχουμε όλοι με υγεία. Άλλο ένα EuroLeague Fantasy εδώ. Αυτή τη στιγμή όμως θα κάνουμε και ένα σχολιασμό για το ντέρμπι του Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Πρώτα θα ξεκινήσω με το Fantasy, να ξεμπερδεύουμε, και μετά θα πιάσουμε λίγο έτσι το θέμα Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Λοιπόν, μια περίεργη αγωνιστική, στην οποία ο coach ήταν το highlight της αγωνιστικής για εμάς. Ίσως και ο Χίφη θα το συζητήσουμε, με την έννοια ότι ο Μαρτίνεθ έκανε το 20, ο Ιτούδης κατέστρεψε πολύ κόσμο που τον είχε και έχασε στην έδρα του από τις Ζαλγκίρις, και όχι μόνο, δεν πήρε ένα απλό -5 αλλά -10, κάτι που δημιούργησε προβληματάκια. Επίσης, ένας προπονητής που αρκετοί διαλέξανε, και για να δούμε εδώ και με τη δημοτικότητά τους, αν και νομίζω ότι εντάξει, υπάρχουν και πολλοί παίχτες που έχουν σταματήσει να παίζουν. Λοιπόν, πρώτος ήταν ο Μαρτίνεθ, που εντάξει ήταν και λογικό, αρκετοί τον είχαμε και από την προηγούμενη αγωνιστική, όσοι τον είχαμε μέναμε και νομίζω ήρθαν και άλλοι. Οι άλλες δύο επιλογές νομίζω ότι είναι καθαρά Σέρβοι, δηλαδή δεν μπορώ να πιστέψω ότι ακόμα έχουν τον coach της Παρτίζαν μέσα στη Βαλένθια τόσους πολλοί κόσμος εσκεμμένα. Και εδώ ο Σάσο Μπράντοβιτς και ο Λάσο που κοντραρίζονται αύριο, σήμερα δηλαδή που βλέπετε το βίντεο, οπότε για να δούμε τι θα γίνει εδώ, θα έχει ενδιαφέρον. Αρκετοί εμπιστεύτηκαν και τον Κάτας, μια Μακάμπι που είναι πολύ καυτή και παίζει μέσα σε μια Μπάγερ που δεν είναι καλή, αλλά μην μπερδευόμαστε, είχε 7 σερί εκτός έδρας παιχνίδια, οπότε να δούμε τώρα στην έδρα της τι θα κάνει. Και αυτό που πήγα να πω ήταν και ο Ταμπελίνι είχε αρκετό κόσμο, ενώ βλέπετε ότι τούτος είχε λιγότερο. Ο Ταμπελίνι είχε αρκετό κόσμο γιατί ήταν πολύ φθηνός και πίστεψαν αρκετοί ότι μπορεί να γίνει μια ομορφιά και να γλιτωθούν και credits. Και εδώ μας επιβεβαιώνει ο κανόνας ότι καλό είναι να μην εμπιστευόμαστε προπονητές που δεν είναι τόσο σίγουροι. Ξαναλέω η λέξη εισαγωγικά, με την έννοια ο Ιτούδης, όποιος έχασε τον Ιτούδη αυτή τη στιγμή είναι ok, δεν μπορεί να κατηγορήσει τον εαυτό του. Στον Ταμπελίνι θεωρώ ότι θα μπορούσε κάποιος να πει, γιατί η Βιλερμπάν δείχνει σημάδια ζωής, δεν είναι η κακή Βιλερμπάν που ήταν στην αρχή, έτσι, αλλά κατανοώ κάποιον που θα πήγαινε εκεί. Το highlights λοιπόν για μένα είναι ο προπονητής που θεωρώ ότι πήγαμε με το πιο λογικό, ειδικά όταν το Μαρτίνεθ τον είχαμε από την προηγούμενη αγωνιστική. Μας επιβεβαίωσε δύσκολα, άσχετα με το 20 ήρθε στο τέλος και είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Το κακό έγινε στη Χάπουελ, όπου ο Τούρο έμεινε στο 17 γιατί έμεινε σχεδόν όλη την τέταρτη περίοδο στον πάγκο, ενώ ξεκίνησε καλά. Ο Μπράιαντ μπορούμε να πούμε και ευχαριστώ με το 15, γιατί είχε 4 ή 5 όταν ξεκινούσε η τέταρτη περίοδος και τελείωνε και όλα σιγά σιγά και λες δεν σώζεται με τίποτα. Ωστόσο πήρε το 15 γιατί έκανε 10 σερί πόντους στο τέλος, αν δεν κάνω λάθος, σε 1 λεπτάκι ή 2. Και ο Χίφη, το άλλο highlight από παίκτες της αγωνιστικής, που δυστυχώς δεν είχαμε το θάρρος να πάμε με αρχηγό με το Χίφη, αλλά και εδώ νομίζω ότι παίξαμε λογικά. Το ανησυχητικό είναι ότι είχα και ένα πλάνο, για όσους έχετε δείτε στο live, είτε μπορείτε να δείτε, που σκεφτόμουν Ντεκολό ή Μαλεντόν. Ο Ντεκολό έχει γράψει ήδη πολύ καλά, δυστυχώς δεν τον πήραμε, να είμαστε ήδη ήσυχοι, θα δούμε γι' αυτό. Το άλλο κακό που με στεναχωρεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, γιατί ο Ποαγέ δίνεται αμφίβολος, ελπίζω να παίξει, είναι ότι είχα σενάριο που έβγαινε ο Ποαγέ, έμπαινε ο Ντιαγέ που πήγε σούπερ, 17 κάτι, 18, και σε εκείνο το σενάριο είχα το Μονέκε αντί του Σόρκιν. Μακάρι να πάει καλά ο Σόρκιν, αλλά θέλω να πω ότι για το Μονέκε μου βγάζει μια ωραία σιγουριά σε εισαγωγικά για να έχω αρχηγία για το TAF 2. Αυτή τη στιγμή θα αναγκαστώ να κάνω αυτό εδώ το πράγμα και να πάω με το Μαλεντόν. Δεν βρίσκω νόημα να κάτσω στο 15, παρότι με το Μαλεντόν δεν νιώθω ποτέ safe εγώ προσωπικά. Ωστόσο στην έδρα του έχει γράψει όλα τα παιχνίδια εκτός από αυτό με τον Παναθηναϊκό. Και αφήνω στην άκρη το φάνταση αυτή τη στιγμή, με αστεράκι ότι μπορεί να μπει ο Λούντμπεργκ. Εδώ αν μάθουμε κάτι ότι ο Ποαγέ δεν θα παίξει, ελπίζουμε να μην το μάθουμε αυτό. Θα το αποθηκεύσω μετά, ωραία. Και ας πιάσουμε το ντέρμπι του Παναθηναϊκού με Ολυμπιακού, που κάποιος θα έλεγε ότι θα μπορούσε να είναι άνετα
και παιχνίδι τελικός της φετινής Ευρωλίγκας μέσα στο ΆΚΑ. Όχι τόσο τη στιγμή που μιλάμε, γιατί οι δύο ελληνικές ομάδες και ίσως λίγο περισσότερο ο Ολυμπιακός δεν βγάζουν αυτή τη σιγουριά και άνεση που έβγαζαν τα προηγούμενα χρόνια ότι θα είναι στο Final Four. Δηλαδή δεν νομίζω ότι πέρσι πίστεψε κανείς ότι οι ελληνικές ομάδες δεν θα πάνε στο Final Four. Φέτος ωστόσο, και γιατί η Ευρωλίγκα έχει ανέβει πολύ, βλέπουμε πολύ καλές ομάδες, πολλές καλές ομάδες, και αν όχι πολλοί, είναι ανταγωνιστικές, είναι όλες πολύ κοντά. Δεν βάζω στην εξίσωση καν τη Βαλένθια, που είναι ευχάριστη έκπληξη και πολύ μεγάλη έκπληξη για το ότι είναι πρώτη στη ισοβαθμία με τη Χάπολ αυτή τη στιγμή. Είναι ένα ντέρμπι που τη δεδομένη χρονική στιγμή νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα ήταν το φαβορί και λόγω έδρας και λόγω momentum, ωστόσο το βάζω λίγο με ένα ερωτηματικό για τον πολύ λογικό νομίζω λόγο ότι ο Παναθηναϊκός πριν λίγες μέρες είχε 8 με 9 παίχτες άρρωστους από ό,τι μαθαίναμε με γρίπη, οπότε είναι παίχτες που παίζουν στα κόκκινα, προπονούνται στα κόκκινα, 2-3-4 μέρες μπορεί να τους επηρεάσουν και αναλόγως πώς γυρίσουν. Δεν βάζω στην εξίσωση καν ότι ο Όσμαν π.χ. μέσα στο Μαρούσι δεν έπαιξε, ο Ναν φάνηκε να είναι μια χαρά. Θα δούμε αν επηρεάσει. Αν δεν επηρεάσει η ίωση, δίνω μικρό φαβορί τον Παναθηναϊκό, και λέω μικρό γιατί βλέπουμε τα τελευταία χρόνια, σε αντίθεση με τα παλαιότερα, δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία. Η έδρα σπάει πολύ πιο εύκολα ανάμεσα σε Παναθηναϊκό Ολυμπιακό από ότι πριν μία δεκαετία. Ο Ολυμπιακός δείχνει να βγάζει αντίδραση, δείχνει ότι ανεβαίνει λίγο Φουρνιέ, και αυτό έγινε την προηγούμενη εβδομάδα μέσα στην Πολόνια που ήταν πολύ καυτός, και πέρσι στους τελικούς με τον Παναθηναϊκό ήταν καλός. Άρα εγώ θέλω να δω το Φουρνιέ πώς θα είναι και τώρα. Το οξύμορο στην εξίσωση του Ολυμπιακού είναι ότι μέχρι στιγμής βγάζω στην άκρη το Μιλουτίνοφ, που προφανώς είναι ο καλύτερος του Ολυμπιακού και πιο σταθερός. Ο Σάσα είναι πιο έτσι και έτσι φέτος. Θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός δεν έχει βρει τα πατήματά του και δεν ξέρω, αυτό πήγαινα να πω τώρα, αν τον έχει μπερδέψει και ο Ντόρση. Είναι ένας παίχτης που διανύει μια πάρα πολύ καλή σεζόν σαν νούμερα ατομικά, ωστόσο φαίνεται να έχει μπερδέψει τον ίδιο τον Ολυμπιακό. Φαίνεται ότι ένας παίχτης που τον κερδίζει η ομάδα είναι ικανός να σου βγάλει άλλους, είτε το Φουρνιέ πιο έξω, είτε το Βεζέκοφ. Είναι μπερδεμένος ο Ολυμπιακός, δεν έχει τους ρόλους, και νομίζω ένας λόγος είναι ακόμα και ο ίδιος ο Τάιλερ Ντόρση, ο οποίος είναι μαγικός. Και θα λέγαμε στις πρώτες 5-6 αγωνιστικές που είχα συζήτηση με φίλο μου Ολυμπιακό, ήταν ότι μου έλεγε, λέει, μήπως είναι χρονιά και MVP τα νούμερά του. Το θεωρούσε υπερβολικό και τότε, και τώρα ακόμα περισσότερο, αλλά νομίζω ότι όσο περνάει ο καιρός, αν ανέβει ο Φουρνιέ, ο Ολυμπιακός πήρε και το Μόρις που θέλουμε όλοι να δούμε τι θα του κάνει αυτό. Νομίζω ότι το λάθος του Ολυμπιακού ήταν η επιμονή με τον Evans, θα φανεί στο τέλος της σεζόν, και τη στιγμή που μιλάμε ο Ολυμπιακός προσπαθεί να πάρει και τον Derrick Jones, που δείχνει λίγο να κολλάει, γιατί μαθαίνουμε ότι η Παρτίζαν ήθελε τον Σίλβα από την ΑΕΚ, ο οποίος πηγαίνει στην Τουρκία, και άρα χάνει τον αναπληρωτή που θα είχε στη θέση του 5, που θα ήταν μια μαγική προσθήκη για τους ερυθρόλευκους, καθώς ήδη έχουν τον Μιλουτίνοφ που είναι συγκλονιστικός, απλά πάντα έχει το ερωτηματικό μη βγάλει κάποιο τραυματισμό που κάθε χρόνο βγάζει, γι' αυτό νομίζω το διαχειρίζεται και πολύ ο Μπαρτζόκας. Ο Χολ δεν έχει κάνει νομίζω αυτά που περίμενε ο Ολυμπιακός και ο προπονητής του, γι' αυτό ψάχνεται. Θα δούμε τι θα γίνει εκεί. Ο Παναθηναϊκός απ' την άλλη δεν ακούσαμε καθόλου να ψάχνεται για τον Derrick Jones, παρότι λείπει το καλύτερό του πεντάρι, και νομίζω και όταν είναι υγιής και καλός με αυτά που μας έδειξε ο Λεσόρ, είναι και το καλύτερο πεντάρι της Ευρωλίγκας τη στιγμή που μιλάμε, στα καλά του που ήταν πρόπερση. Και ωστόσο είχε το Holmes που δεν του είχε βγει τόσο πολύ του Παναθηναϊκού. Εκεί που πήγε να βρει λίγο τα πατήματά του τραυματίστηκε, και τώρα είμαστε με το ερωτηματικό πώς θα γυρίσει και σε τι κατάσταση θα είναι. Από την άλλη έχει το Γιούρτσεβεν, που ενώ ο Άταμαν τον ξέρει αρκετά και στην Τουρκία φαίνεται
στην εθνική να πηγαίνει καλά, να τον εμπιστεύεται. Με τον Παναθηναϊκό δεν το βλέπουμε ποτέ αυτό. Και εκεί που ήταν στην πόρτα της εξόδου έκανε ένα πολύ καλό παιχνίδι μες στη Ζαλγκίρις και μαθαίνουμε 2 μέρες μετά ότι μένει, που το θεωρώ ακραίο αυτό και το θεωρώ λάθος, γιατί δείχνει σαν να βασίζεται σε μια απόφαση ενός παιχνιδιού που μην μπορείς να το πεις καλό. Απ' την άλλη, εμείς δεν έχουμε όλα τα δεδομένα. Μπορεί ο Παναθηναϊκός να έψαχνε την αγορά, να μην έβρισκε κάτι που του αρέσει, να έβγαλε και λίγο τσαγανό ο Γιούρτσεβε, να άρεσε αυτό. Να έχουν και κάποια δεδομένα για το Λεσόρ επίσης, οι πράσινοι που εμείς δεν τα έχουμε και να ξέρουν ότι μπορεί να γυρίσει. Αν και για μένα αυτό, όπως έλεγα για τον Evans και για τον Ολυμπιακό, ότι είναι λάθος που επιμένει και βασίζεται τόσο πολύ άσχετα με τα δεδομένα που έχει. Δεν μπορείς να ξέρεις πώς θα γυρίσει ένας παίκτης από τόσο μακροχρόνιο τραυματισμό και απουσία του. Οπότε θεωρώ ότι αν ο Παναθηναϊκός, επειδή είναι και στο ΆΚΑ και ο πρόεδρος του δείχνει ότι έχει την τρέλα και να επενδύσει και να ξοδέψει λεφτά, αν ο Παναθηναϊκός είχε κάτι καλό στο οπτικό του πεδίο, για μένα θα έπρεπε να το χτυπήσει, άσχετα αν έχει ήδη αυτή τη στιγμή 3 και 1/4 Λεσόρ αν γυρίσει. Ο Σλούκας επίσης δεν ξέρουμε αν θα παίξει μέχρι χθες. Εγώ πιστεύω ότι θα παίξει. Σε τι κατάσταση θα είναι, γιατί ο Σλούκας κάνει χρονιά MVP. Για μένα αυτή τη στιγμή στον Παναθηναϊκό είναι μακράν ο καλύτερος παίκτης του, γιατί είναι ο πιο σταθερός. Ο Ναν προφανώς στην καλή του μέρα δεν παίζεται και τραβάει όλο τον Παναθηναϊκό, το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά, αλλά ο Σλούκας είναι ο μόνος παίκτης που και στις πολύ κακές μέρες του Παναθηναϊκού ήταν εκεί, τραβούσε το κουπί, ακόμα και στον Ερυθρό Αστέρα που ο Παναθηναϊκός είχε χάσει με κάτω τα χέρια, έβγαινε ένας συγκινητικός Κώστας Λούκας μπροστά να τραβήξει κουπί, να μικρύνει την απόσταση και να μην δεχτεί να χάσει, τουλάχιστον με αυτόν τον τρόπο. Είναι μαγικό στην ηλικία του και εμένα προσωπικά με διαψεύδει, γιατί η περσινή του χρονιά δεν ήταν πολύ καλή, ειδικά το τελείωμα, και θεωρούσα ότι τα χρήματα που αυτή τη στιγμή δέσμευε ο Παναθηναϊκός, παρότι δεν δείχνει να έχει οικονομικό θέμα στο budget του, ήταν πολλά. Ανανεώνει φέτος που εντάξει, το αξίζει με αυτά που παίρνει, γιατί πάντα ένας παίκτης να σκέφτεστε ότι πληρώνεται για την περσινή του και τις προηγούμενες σεζόν και όχι για αυτή που θα κάνει ενώ έχει πάρει το συμβόλαιο. Καλή ώρα και για το Σάσα που έχει μπει η συζήτηση για το αν παίρνει πολλά χρήματα, αν θα έπρεπε το συμβόλαιο του να είναι πιο μικρό. Μην σκέφτεστε έτσι, γιατί ο Σάσα πληρώνεται τόσα χρήματα για το πριν έρθει στον Ολυμπιακό. Δηλαδή πέρσι που υπέγραψε πληρώθηκε γιατί άφηνε το NBA, ερχόταν εδώ, τον ήθελε όλη η Ευρώπη, τον ήθελε η Μπαρτσελώνα με πολλά λεφτά, τον ήθελε ο Παναθηναϊκός, έκανε χοντρό μπάσιμο που δεν ξέρουμε πόσο κοντά μπορεί να ήταν ή όχι, οπότε ήταν αναγκασμένος ο Ολυμπιακός, αν το θέλει, να δώσει αυτά τα λεφτά. Και μην το μιλάμε για το πώς είναι αυτή τη στιγμή. Ο Σάσα είναι ένας παίκτης που σίγουρα θα βρει το δρόμο του και φέτος και ήδη τον έχει βρει, άρα νομίζω είναι άτομο να το συζητάμε. Όπως βλέπετε στην άλλη πλευρά και ο Μίσιτς έχει πάρει 5-5,5 εκατομμύρια από τη Χάπολ, δεν τα πήρε για το πώς παίζει αυτή τη στιγμή, δεν αξίζει ούτε τα μισά αυτή τη στιγμή ο Μίσιτς, ο φετινός, αλλά τα πήρε για το όνομα που έχει, για το MVP που κοβαλάει και για το ότι άφηνε το NBA να έρθει ξανά στην Ευρώπη, που το ζητούσαν πάρα πολύ επίσης, και η Χάπολ για να τον πείσει και με όλα αυτά που συμβαίνουν στο Ισραήλ έπρεπε να δώσει γη και είδωρ. Για να καταλήξω, θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός έχει ένα αρκετά μεγάλο πλεονέκτημα στο 5, με τον Μιλουτίνοφ να είναι σε μια μαγική σεζόν. Ο Παναθηναϊκός προφανώς τα γκάρντ είναι πολύ καλύτερα. Θεωρώ ότι σε ένα ανοιχτό και επιθετικό παιχνίδι ο Παναθηναϊκός έχει πλεονέκτημα, εκτός αν είναι η μέρα του Ολυμπιακού σε Φουρνιέ, Ντόρση και όλους αυτούς. Κατά τα άλλα, εγώ θεωρώ ότι αν ανέβει το σκορ ψηλά, ο Παναθηναϊκός θα είναι αυτός που θα χαρεί στο τέλος τη νίκη. Αν όμως πάει σε ένα ανταρτοπόλεμο, ξύλο, άμυνα και όλα αυτά, θεωρώ ότι εκεί πάει πιο κοντά στο παιχνίδι του Ολυμπιακού και θα μπορέσει αυτός να το κατακτήσει, όπως έκανε ας πούμε και με τη Χάπολ, που ήταν ένα ακραία κακό ποιοτικά παιχνίδι, ωστόσο είδαμε ο Ολυμπιακός ότι αυτά τα παιχνίδια μπορεί. Αν το μάτς ξεφεύγει, ο Παναθηναϊκός έχει πολλές λύσεις επιθετικά, ο Ολυμπιακός έχει λιγότερες. Νομίζω ότι οι πράσινοι θα έχουν πλεονέκτημα και είναι έτσι στο momentum. Το μόνο αστεράκι που βάζω είναι ότι ο Ολυμπιακός έχει πολύ περισσότερο ανάγκη το συγκεκριμένο παιχνίδι, γιατί μπαίνει σε περίεργες καταστάσεις και πάλι έχει πιο λίγες νίκες και φαντάζει κάθε φορά περίεργο, ο Παναθηναϊκός είναι λίγο πιο άνετος. Παρ' όλα αυτά είναι ένα τεράστιο ντέρμπι
και κανείς δεν χαρίζει τίποτα σε κανέναν και θέλει να κερδίσει τον αντίπαλο και όσο γίνεται και μεγαλύτερη διαφορά. Αυτά από μένα για το derby. Όσο αφορά το fantasy, θα τελειώσει η αγωνιστική σήμερα και θα κάνουμε ένα recap μάλλον θα προσπαθήσουμε την Κυριακή με ένα μικρό αστερίσκο γιατί δεν θα είμαι στη βάση μου. Από εκεί και πέρα η επόμενη αγωνιστική ξεκινάει πολύ γρήγορα, ξεκινάει στις 6, πολύ γρήγορα εννοώ για την Κυριακή, άρα τη Δευτέρα σίγουρα θα περιμένετε ένα βίντεο ή πολύ και πιο πιθανό είναι ένα live το βράδυ της Δευτέρας για την αγωνιστική της Τρίτης που θα έρχεται. Καλή επιτυχία σε όλες τις επιλογές που θα κάνετε και θα τα πούμε την Κυριακή με αστερίσκο, τη Δευτέρα 100%. Γεια σας παιδιά, καλή χρονιά και πάλι με υγεία.